Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις τεχνικές της συντακτικής ανάλυσης. Για να ελέγξουμε αν μια σύμβολο-σειρά είναι πρόταση αποδεκτή μιας δοθής γραμματικής, χρησιμοποιούμε τις τεχνικές της ανίχνευσης. Τέτοιες τεχνικές είναι η αναδρομική κατάβαση, μια παραλλαγή αυτής είναι η τεχνική LL. Για τη δημιουργία των δέντρων ανίχνευσης συνήθως χρησιμοποιούμε μια top-down ανίχνευση, όπως είναι και η LL. Προβλήματα τώρα που αντιμετωπίζουμε σε μια top-down ανίχνευση είναι ότι θα πρέπει να ξεπεράσουμε να μην έχει αριστερές αναδρομές, άμεση ή έμεση στους κανόνες, να μην υπάρχει αριστερό κοινό πρόθεμα στους κανόνες και από τα νη εναλλακτικά μέρη ενός κανόνα, τα νη-1, θα πρέπει να ξεκινάνε με τερματικά σύμβολα. Θεωρούμε βέβαια ότι το σύμβολο ε της κενής σύμβολο-σειράς δεν θεωρείται τερματικό. Έτσι λοιπόν η σειρά αντιμετώπισης των προβλημάτων αυτών έχει ως εξής. Πρώτα, απαλυφή αριστερών αναδρομών, έμεσες συνήθως με αντικατάσταση. Μετά, απαλυφή αριστερών αναδρομών άμεσες, προχωρούμε στο να απαλείψουμε το κοινό πρόθεμα και τέλος ελέγχουμε αν ο κανόνας του νη-1 με αντικατάσταση που θα υλοποιήσουμε είναι σωστός. Θα δώσουμε τώρα παρακάτω τους σχετικούς τύπους που θα μας βοηθήσουν στην υλοποίηση αυτού του ζητήματος. Ο τύπος για την αριστερή αναδρομή είναι: αν έχω έναν κανόνα της μορφής α δίνει α ή β, τότε γίνεται α δίνει β σε και σε δίνει α σε ή ε. Προσέχουμε λοιπόν ότι στον κανόνα που μας έχουν δώσει το α παρουσιάζεται και στο δεύτερο μέρος του κανόνα, οπότε αποτελεί αριστερή αναδρομή. Μια γενική μορφή του κανόνα θα είναι η εξής. Αν λοιπόν α δίνει α1 ή α2 ή α3 κτλ. Ή B1 ή B2 κτλ. B, τότε αυτός γίνεται α δίνει B1 σε ή B2 σε ή κτλ. Ή B σε, ενώ ο σε θα είναι α1 σε ή α2 σε ή κτλ. Ή α νη σε ή ε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν αντιμετωπίζω την αριστερή αναδρομή. Ας δούμε λοιπόν ένα μικρό παράδειγμα. Έστω ότι έχουμε τον κανόνα S δίνει σε α ή S α. Έχουμε λοιπόν ξεκάθαρα την αριστερή αναδρομή του S. Πώς θα γίνει λοιπόν αυτό? S δίνει σε α S τόνους, όπου S τόνους είναι ένα καινούριο μη τερματικό σύμβολο που χρησιμοποιούμε και θα το ορίσουμε όπως μας λένε και οι κανόνες. S τόνους δίνει α S τόνους ή ε. Έτσι λοιπόν απαλλάσσουμε από την αριστερή αναδρομή του S.